Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Συνεχίζουμε Δημότης Online απευθείας εδώ στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκη. Σας είπα και στην αρχή της εκπομπής ότι μέσα από τη συμφωνία η οποία έχει επιτευχθεί μεταξύ των ΗΠΑ αλλά και του Ιράν, βλέπουμε να υπάρχουν κάποιες καθοδικές στάσεις όσον αφορά στο πετρέλαιο, που σημαίνει και στα καύσιμα. Το βλέπουμε ήδη κάτω από τα 2 ευρώ, αλλά πριν από ελάχιστα λεπτά για πρώτη φορά έσπασε και το φράγμα των $80. Αυτή τη φορά προς τα κάτω είναι στο 79,89. Αυτήν την ώρα μιλάμε για περίπου $25 με $30 κάτω μέσα σε λιγότερο από 15 μέρες, και πρέπει με την ίδια ζέση που αυξάνετε τις τιμές να τις κατεβάσετε κιόλας, έτσι. Αυτό πρέπει να κάνετε με την ίδια ταχύτητα και μην περιμένετε να διάσουνε, να ξαναδιάσουν οι δεξαμενές σας για να πείτε κατεβάσω την τιμή. Γιατί δεν μπορεί να αγοράζετε κατευθείαν όταν ανεβαίνουν οι τιμές? Εκεί πώς γεμίζουν κατευθείαν οι δεξαμενές με το ακριβό καύσιμο και τώρα δεν μπορεί να γεμίσουν με το φθηνό καύσιμο? Λοιπόν, Ευάγγελος Μπασάρ Μούσα, αραβολόγος, οικονομολόγος, θα μας βοηθήσει για να δούμε τι είναι ακριβώς αυτό τελικά το οποίο συμφωνήθηκε, και μακάρι να έχουμε την πιο γρήγορη αποκλιμάκωση στις τιμές, γιατί η κατάσταση στην ελληνική αγορά, κύριε Μούσα, είναι δραματική, θα έλεγα. Έτσι το ζείτε κι εσείς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και να αγιάσει το στόμα σας. Πραγματικά είμαστε πρωταθλητές, κύριε Κρινή, πρωταθλητές στον ερυθισμό. Δηλαδή, βρέχει στην Κένια, εμείς κρατάμε ομπρέλα εδώ. Αυτό συμβαίνει με τις τιμές. Ελπίζω να σας ακούν και πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη τηλεθέαση το TV100, να καταλάβουν και να ρυθίσετε λίγο και την ευαισθησία στην πτώση, καθώς βλέπετε και ούτε η τουριστική περίοδος πάει καλά, έτσι, ούτε γενικά και ούτε και ο καιρός βοηθάει. Και οπότε φαντάζεστε αθρηστικά τιμές για την μεταφορά και τις μετακινήσεις, συν γενικά τον άστατο καιρό, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ μεγάλο το πλήγμα στον τουρισμό. Έτσι όπως το λέτε, για να δούμε μέχρι την Παρασκευή τι θα είναι, κύριε Κρινή. Για να δούμε τι περιμένουμε μέχρι την Παρασκευή. Επειδή η Παρασκευή είναι αν θέλετε, είναι η υπογραφή θα υπογράψουν την συμφωνία στην Ελβετία, και αντιλαμβάνεστε ότι δεν επιλέχθηκε τυχαία η Ελβετία. Εκεί βρίσκεται ο μεγαλύτερος μηχανισμός ανταλλαγής εχμαλώτων, πληροφοριών, τεχνολογίας, κυρώσεων εκτός βιβλίων, κύριε Κρινή, αντιλαμβάνεστε τι λέω. Ο κόσμος νομίζει ότι αυτό είναι η διπλωματία, στην πραγματικότητα είναι η τραπεζική συναλλαγή πολιτικού ρίσκου. Δηλαδή αυτό φαντάζει αυτή η συμφωνία. Φαίνεται πάντως ότι πάτησε πόδι ο DT, ο Ντόναλντ Τραμπ, και πιστεύει και πανηγυρίζει για την ιδεολογική διέστηση στο σύστημα του Ιράν. Από την άλλη όμως φαίνεται πως δεν κατάφερε να κάνει μια θρησκευτική απονεύρωση του καθεστώτος, καθώς το καθεστώς παραμένει και πιο δυνατό, μπορώ να σας πω, παρότι δολοφονίες, εν πάση περιπτώσει, το Χαμινάι αντικαθιστά το Χαμινάι και το Ορμούς έχει διόδια πλέον. Αυτά κατάφεραν αυτή τη στιγμή. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Η αίσθηση που υπάρχει στον κόσμο είναι ότι από τη στιγμή που το Ιράν θα έχει έσοδα από τα στενά του Ορμούς που πριν δεν είχε, που το πυρηνικό του πρόγραμμα δεν φαίνεται να θίγεται τελικά, ούτε καταστράφηκε, ενώ αυτός ήταν στόχος των Αμερικάνων, τι κέρδισαν οι Αμερικάνοι δηλαδή? Κοιτάξτε, θυμάστε ότι ήσασταν πρωτοπόρος όταν κάναμε την πρώτη εκπομπή μετά, ακριβώς την έναρξη του πολέμου, και είπαμε κυριολεκτικά ότι έκανε τα πάντα ο Νετενιάχου να παρασύρει τον Τραμπ σε αυτό το πόλεμο. Χρησιμοποιήθηκαν 850, αν θέλετε, Patriot, Tomahawk, με συγχωρείτε, 850 από τις 3.000 που έχει η Αμερική, κύριε Κρινή, ακούστε, ως στρατηγικό απόθεμα. Και τώρα είναι οι ΗΠΑ σε δίλημμα να συνεχίσουν τον πόλεμο ή παρήλ έναντι το Ιράν, ή να τα μαζέψουν γιατί θα κινδυνεύει η ύπαρξή τους. Από την πρώτη στιγμή έλεγα, συμφέρει για ΗΠΑ να τα βρουν με το Ιράν για να ψαλιδίζουν την δύναμη της Κίνας και της Ρωσίας. Πολύ περισσότερο τους συμφέρει να έχουν το Ιράν στο πλευρό τους παρά οι αραβικές χώρες. Εάν κάθομαι και σας μιλάω τι ζημιά έχουν οι αραβικές χώρες του κόλπου, πραγματικά θα πάθετε σοκ για τη ζημιά την οικονομική. Και πλέον είναι σε θέση οι αραβικές χώρες να πιέζουν ακόμα πιο πολύ το Ιράν. Και ας έχουν χτυπηθεί από το Ιράν, να τελειώσει η γειτονιά για να μπορούν να πάρουν μια ανάσα. Είναι άθλια η κατάσταση οικονομική. Ό,τι ακούτε πέρα τούτου
είναι λάθος πληροφορία. Όταν λέτε αραβικές χώρες, ποιες εννοείτε? Οι αραβικές χώρες οι οποίες συνορεύουν και στοχεύτηκαν. Όπως, φανταστείτε πρώτα, το Κατάρ αυτή τη στιγμή είναι το πρώτο κράτος σε διαπραγμάτευση με το Ιράν, απευθείας με Πακιστάν. Παρότι χτυπήθηκε η στρατιωτική βάση η αμερικάνικη στο Κατάρ, η μεγαλύτερη της Μέσης Ανατολής. Τα Αραβικά Εμιράτα πλήττονται, Σαουδική Αραβία, Κουβέιτ, Μπαχρέιν και Σουλτανάτο του Ομάν. Όλος ο κόλπος, ουσιαστικά ο αραβικός, έχει τρομερό θέμα με το κλείσιμο του Ορμούζ. Και ας σας πούνε ακόμα, θα υπάρχουν αντικατάσταση διάδρομοι. Πότε και πώς? Σε 10 χρόνια θα είναι έτοιμοι και μέχρι τότε πώς? Δηλαδή είναι βασική αρτηρία. Και ακόμα, με συγχωρείτε, να προσθέσω μόνο ένα πράγμα. Ναι. Το Ορμούζ, πέρα αυτά που είπατε στην αρχή και έχετε δίκιο, το Ορμούζ πλέον είναι και στην συνταγή ενός νέου όπλου του Ιράν, που δεν υπήρχε, δεν ήταν καν όπλο. Αυτό, τώρα, εγώ πιστεύω ότι εκείνη η μεγάλη ήττα των Αμερικανών, ότι δώσανε ένα όπλο στο Ιράν, το οποίο δεν το είχε. Κυριολεκτικά είναι έτσι. Αναγνώριση σε όπλο που δεν είχε. Ακριβώς. Όχι απλά, και παγκόσμια αναγνώριση, έτσι. Μα ρίχνανε τις βόμβες στην Τεχεράνη, που τελικά δεν είχε και πολύ μεγάλο νόημα, και δεν πήγαν να κάνουν μια στρατηγική γύρω από τα στενά. Και αυτή τη στιγμή, εγώ να ρωτήσω κάτι όσον αφορά το πυρηνικό πρόγραμμα. Εκεί τι γίνεται τελικά? Έχει καταστραφεί ή δεν έχει καταστραφεί το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν? Ακούστε, ωραία, η ερώτησή σας είναι πολύ σημαντική και την υπογραμμίζουμε. Ακούστε τι συμβαίνει με αυτό που λέτε. Πρώτα, για το πυρηνικό πρόγραμμα και όλα τα υπόλοιπα θα συζητηθούν εντός 60 μερών που θα κρατήσει αυτή η συμφωνία. Δηλαδή, μπορεί να επεκταθεί επίσης αυτή η συμφωνία, αλλά οτιδήποτε έχει σχέση με τα πυρηνικά του Ιράν και γενικότερα και με τις βάσεις του Ιράν, όλα αυτά θα συζητηθούν μετά την έναρξη αυτής της συμφωνίας ή το μνημόνιο, εν πάση περιπτώσει, και τότε θα συζητηθούν. Προς το παρόν είναι αυτό. Αλλά ακούστε τώρα κάτι σημαντικό στην συμφωνία και δεν το αναφέρει κανένας εδώ. Ότι το Ιράν δεσμεύει ως πρώτο στοιχείο της συμφωνίας να σταματήσει ο πόλεμος το Ισραήλ εναντίον του Λιβάνου. Είναι βασικό συστατικό. Ούτε αυτό. Αυτό ξέρετε τι εγκυμονεί? Σημαίνει εποπτεία του Ιράν στο Λίβανο. Και σημαίνει ότι πήρε έγκριση να επέμβει στο Λίβανο όταν θα χτυπάει το Ισραήλ το Λίβανο. Κάτι το οποίο δεν υπήρχε ποτέ αυτό. Ποτέ. Γιατί είναι κάτι που δυσαρεστεί τον Νετανιάχου βέβαια όλο αυτό ως αποτέλεσμα. Αλλά ο Τραμπ γιατί επιμένει τόσο πολύ για την ειρήνη ή για αυτή τη συμφωνία, όταν δεν έχουν ικανοποιηθεί όλα τα εγώ, τα γεωγραφικά, τα θρησκευτικά του Ισραήλ? Κοιτάξτε να δείτε, είπαμε ότι η νοοτροπία του Τραμπ γενικότερα, σαν πρόεδρος και σαν εύσωμος, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, γενικά του αρέσει πολύ το fast food. Δηλαδή one and done, να χτυπάει και να φεύγει. Εδώ χτυπάει και κάθεται εδώ και μήνες. Δεν πάει, δεν γίνεται. Όλος ο Αμερικάνικος στρατός είναι επιποδός. Και οπότε αντιλαμβάνεστε, μια χώρα σαν την Αμερική δεν μπορεί να μην έχει φτάσει στους στόχους που είχε θέσει στην αρχή. Και όλη η φαντασία ότι θα είναι αυτό σύντομο οδηγεί γενικά την κατάσταση, κύριε Κρινή, να μου τρέπετε έκφραση, σε ένα σκηνικό σαν να είναι οι τιμένοι νικητές. Και οι μεν και οι δε. Κάτι το οποίο δεν μπορεί δηλαδή να είναι σε ουδέτερη φάση. Ένας από αυτούς πρέπει να κερδίσει. Και να πω και κάτι σημαντικό. Φανταστείτε ότι ήθελε να κερδίσει την συμφωνία ενήμερα των γενεθλίων του, ο Τραμπ. Και φανταστείτε ότι έγινε μια διαπραγμάτευση στα κλειστά δωμάτια για να γίνει ακριβώς την Κυριακή που είναι η γενεθλιά του, για να πει στο αμερικάνικο λαό ότι αυτό είναι το δώρο σας. Ακούστε τώρα τι συμβαίνει. Οι Ιρανοί δεν ήθελαν να δώσουν αυτό. Πιέζουν Καταριανοί και Πακιστανοί να συμφωνούν οι Ιρανοί και βρίσκουν 12 και 5 λεπτά ώρα Ιράν να συμφωνήσουν. Έτσι οι Ιρανοί λένε δεν συμφωνήσαμε στα γενέθλιά του, και ο ίδιος ο πρόεδρος, ο Τραμπ, λέει ναι, εφόσον υπάρχουν 6 ώρες διαφορά στις ώρες. Και μείναν και οι δύο ευχαριστημένοι. Φανταστείτε ότι μιλάμε για τέτοιες λεπτομέρειες. Δηλαδή οι εθνικοί εγωισμοί
είναι τεράστιοι σε αυτή τη συμφωνία. Ναι, αλλά μιλάμε παρόλα για... αυτά προχώρησαν. Μιλάμε για γελοιότητες. Μιλάμε για γελοιότητες όταν καταστρέφεται κόσμος καθημερινά από την οικονομία ή πόσο μάλλον όταν σκοτώνεται κόσμος από τις πυράβλωσες για να λένε αν θα κάνω εγώ τη συμφωνία στα γενέθλιά μου ή δεν θα κάνω στα γενέθλιά μου. Δηλαδή ακούγονται κάπως περίεργα όλα αυτά και δυστυχώς αυτοί που κυβερνούν αυτόν τον πλανήτη αυτή τη στιγμή είναι ό,τι χειρότερο και πνευματικά θα το πω εγώ θα μπορούσε να έχει αυτός ο τόπος. Πιστέψτε με, η ηρωνία η μεγαλύτερη που ότι θεωρούν ότι είναι απόστολοι του Θεού του ίδιου. Αυτό είναι το θλιβερό όλης της υπόθεσης. Μάλιστα. Στη φάση που βρισκόμαστε τώρα, υπάρχει περίπτωση, έτσι αυτή την ερώτηση κράτησα στο τέλος γιατί συγκεντρώνει πολλές πιθανότητες, το ενδεχόμενο που θα ρωτήσω, να έχουμε αναζωπήρωση του πολέμου? Εγώ θεωρώ, κύριε Κρινή, και χωρίς να είμαι απεσιόδοξος, αυτή η εκεχηρία λίγο είναι μια θερμοκοιτίδα, αν θέλετε, μιας κατάστασης. Θεωρώ πραγματικά ότι δεν υπογράφουν ειρήνη, αλλά υπογράφουν μια ανακοχή που πριν τον επόμενο πόλεμο. Δηλαδή, επειδή δεν πέτυχαν τους στόχους και θεωρούν ότι θα δουν πώς θα πάνε. Θέλει άλλη προετοιμασία. Σε κάθε περίπτωση, ξέρετε, όλα θα κρίνονται μετά την τήρηση της συμφωνίας, δηλαδή στις 30 ή 60 μέρες από την Παρασκευή και μετά. Εκείνο το χρονικό διάστημα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Εγώ το βλέπω και λίγο διαφορετικά, κύριε Μούσα. Το βλέπω ότι υπογράφουν business. Γιατί business είναι όλα αυτά και δεν είναι ειρήνη ή οτιδήποτε άλλο για το τι θα γίνει το ουράνιο, τα πυρηνικά ή τι θα γίνει με όλα τα υπόλοιπα, πώς θα περνάνε τα καύσιμα κτλ. Εγώ για business το βλέπω και νομίζω ότι εκεί δύσκολα θα τα χαλάσουν. Θέλω να είμαι λίγο πιο αισιόδοξος με την έννοια ότι αλλή μονό μας να ξαναδούμε κάποια σύραξη. Έτσι. Δεν αντέχει άλλο η παγκόσμια οικονομία. Κοιτάξτε, αν σκεφτείτε ότι από το προηγούμενο χτύπημα τον Ιπαρίλ στο Ιράν είπε ο Τραμπ 38 φορές στις ομιλίες του ότι καταστρέψαμε όλα τα πυρηνικά εργοστάσια. Ναι. Σκεφτείτε μόνο αυτό. 38 φορές έκανε τέτοιες δηλώσεις στις ομιλίες του. Και ξανά γυρίζει ο πόλεμος και ξανά συζητάμε τα πυρηνικά. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια κουβέντα για ανθρώπους που λίγο επιφανειακοί πρέπει να είναι για να μπορεί να χωνέψουν γενικά αυτά τα παιχνίδια των εθνών. Ναι, ξέρετε, είναι παιχνίδια παύλα ανοησία, θα έλεγα εγώ, αυτού του ανθρώπου, του Ντόναλντ Τραμπ, που παίζει με τον κόσμο. Δεν είναι παιχνιδάκι ο κόσμος όπως μπορεί ο ίδιος να νομίζει, γιατί τα πυρηνικά δεν τα κατέστρεψαν από ό,τι αποδεικνύεται στην πράξη. Έτσι, αλλιώς θα μπαίνει θέμα συζήτησης για τις επόμενους 2 μήνες. Άρα δεν μπορεί πλέον να κοροϊδέψει. Μπορεί με τα Αμερικανάκια, όπως λένε κάποια Αμερικανάκια, γιατί ο Αμερικανικός λαός δεν είναι ηλίθιος, να τα κοροϊδέψει. Άλλους υπόλοιπους δεν μπορεί. Σας βλέπω πολύ εκνευρισμένος και πολύ δίκιο έχετε. Ξέρετε τι γίνεται. Θα συμφωνήσω μαζί Υπάρχει κόσμος που... Είναι δικαιολογημένο, κύριε Κυρινή, από τη στιγμή που αφορά την τσέπη όλων των Ελλήνων. Ακριβώς αυτό το λέω. Για έναν τρελό που παίζει με τις θήκες όλων μας. Έτσι ακριβώς. Δεν μπορεί να είμαστε υποκριτές. Ακούστε, το απόρριτο παράδειγμα, αν θέλετε, της συμφωνίας δεν αναφέρει πουθενά την λέξη πυρηνικό όπλο. Σε 14 γλώσσες αναφέρεται η λέξη ικανότητα για τα πυρηνικά. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εσείς να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το ρεπορτάζ που κάναμε για να δούμε είναι η αποκλιμάκωση των τιμών στα καύσιμα και εγώ θέλω να πω και μια κουβέντα παραπάνω, ως συνήθως, σε αυτήν εδώ την εκπομπή πρέπει να είναι πολύ μεγαλύτερη μείωση, πολύ μεγαλύτερη αποκλιμάκωση, διότι το πετρέλαιο είναι κάτω από τα $80 το βαρέλι αυτή τη στιγμή. Ρεπορτάζ και επιστρέφουμε.